σώμα με σώμα, παίζεται λίγο Δίας. Έσε, νέα σέντρα. Χριστέ μου, βοήθα αυτά τα παιδιά να αντέξουν. Γκάμπι, γκολ! Γκολ! Η μπάλα στα δίχτυα! Το πρώτο γκολ στο τελικό! Το πρώτο γκολ στο τελικό! Είναι του Ολυμπιακού! Το πρώτο ελληνικό γκολ σε τελικό Ευρώπης! Ένα γκολ από τον Γκάμπι! Απίστευτο αυτό που ζούμε, απίστευτο τώρα. Μες στην περιοχή ο Ικονέ, το σουτ πρόλαβα, πέσαν 3 κορμιά πάνω. Λίμπαρ, περιμένουν πώς και πώς. Σφίριξε!